Αγάπη μου. Πέρασαν 26 χρόνια από τότε που συναντηθήκαμε. Από τότε δηλαδή που με πρόσεξες εσύ, γιατί εγώ είχα στο μυαλό μου πολλά χρόνια πριν. Όταν μαθήτρια ακόμα ανακάλυπτα τα πολιτικά και τον Βρέφ. Από την πρώτη στιγμή που συναντηθήκαμε, να είδε δημοσιογράφος εγώ, ο αγαπημένος μου συνθέτης εσύ, έγινε σε μονή. Ήθελα να είμαι μαζί σου. Αν καταφέρουμε το όλον του ενός μου έλεγες, μόνο αυτό μοιάζει. Είδε μου. Μη σας είπε τίποτα όμως, είδες από μη γυναίκα. Τα μεγάλια εκεί. Αυτό που σου μεγαλύτες είναι σπάνιο. Τον απόλυτο έρωτα, την απόλυτη αγάπη, την απόλυτη ευτυχία. Θέλει πολλές ζωές και εμείς το καταφέραμε. Κι εγώ έκανα, μην κουραστείς. Εσύ γελούσες και χώριδες και τραγουδούσες και έλεγες πως κανένας δεν μπορεί να σε νικήσει γιατί τα έχεις ήδη όλα. Τη μουσική σου, την αγάπη, τους φίλους, τα παιδιά σου το σπίτι μας. Κι εγώ να μην σε χορταίνω ποτέ. Έκανα σπίτι σε μια μετροφολιά για να σε έχω μόνο δικό μου. Εδώ θα έρθω στο Μεσόγειο, θα κουραστείς από όλα. Θα κουράζω και ο άνεμος. Πάνω στη σκηνή, η αγάπη του κόσμου σου έγινε φως. Και ύστερα έγινε το κακό. Και μας έστησε στο τοίχο. Αλλά εμείς οδηγούμαστε ακόμα ταξίδια. Μη φοβάσαι. Αν είναι σου μάθω τέλεια ισπανικά δεν φεύγω. Αλλά ύστερα που το κακό θα έβγεψε, εγώ φοβήθηκα πιο πολύ. Αλλά εσύ πάλι μου γέννησες. Είμαστε μαζί θα πεις. Και είδα πόσο δύσκολη είναι η ζωή όταν δεν μπορείς να διαλυθείς μια εκδρομή. Διορθές το σπίτι σου. Ρώτα, είναι η τύπη του να κομμάκεις στην καρδιά. Δεν του πάρουν. Θα πάω ξανά. Μόνο κάνει υπομονή. Και με ρμόσε μη πες. Ο Κίκης στο ταμάτι του νοσοκομείου, δύο μήνες τώρα, κοιτούσε έξω τη ζωή να τρέχει μαζί με τον πυρετό σου. Και μη χρειάζεται να πάω με και τα σχέδια. Ο γύρος του κόσμου είναι μια εκδρομή στην Τάλεσσα. Μια χώρα στο διάβολο. Και ύστερα από αυτό. Το μυαλό σου να τρέχει, η καρδιά σου να χτυπά και τυλωμένο στο κρεβάτι. Τότε μου έβαλε στο χέρι στην καρδιά μου. Κάποτε μου λες, θα χτυπάει και για το γιο. Μην το μάθεις τότε. Μην κάνεις πίσω. Μόνο μπροστά. Να κυνηγάς την ιστορία. Και κινητικό και την πολιτεία. Απόλυτα θα μοιραζόμαστε όλοι. Αλλά δεν ξέρω αν διατρέψω ποτέ την πληγή μου. Ξέρω όμως ότι με εμβολιάσεις με τη χαρά της ζωής και της δημιουργίας. Αντίθετο σε κάθε μισή, κάθε μικρότητα, κάθε αναβολή.